Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάμε για την ψυχική υγεία των νέων και των εφήβων. Αυτή είναι το μέλλον μας, αυτή είναι η κοινωνία που έρχεται. Και αν πραγματικά θέλουμε η κοινωνία να εξελιχθεί και να πάει παρακάτω, πρέπει να ξεκινήσουμε από τους νέους και από τους έφηβους. Είναι στίγμα ακόμη και σήμερα κάποιος να έχει μια ψυχική, ψυχολογική δυσκολία. Είναι σημαντικό να μιλάμε για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων και ενηλίκων και υπερηλίκων και ανηλίκων, όπως μιλάμε για την σωματική υγεία. Το ίδιο είναι και η ψυχική υγεία. Το ότι κάνουμε αυτό το διαχωρισμό είναι ένα κατάλοιπο τώρα μιας παλιότερης εποχής. Είναι πολύ σημαντικό να μιλάμε ανοιχτά για την ψυχική υγεία παιδιών και νέων, διότι υπάρχει ένα τεράστιο ταμπού γύρω από αυτό το κομμάτι και πρέπει και να αποδεχθούμε ότι δεν έχουμε η μεγαλύτερη πάντα τη λύση και τον τρόπο να αντιμετωπίσουμε κάποια πράγματα και γι' αυτό ας μιλάμε ανοιχτά και να απευθυνόμεθα πάντα σε αρμόδιους φορείς και ειδικούς για να κάνουμε τη ζωή μας πιο εύκολη. Είναι σημαντικό να μιλάμε ανοιχτά για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων, γιατί ειδικά σε αυτές τις ηλικίες πολύ συχνά φτάνουμε σε καταστάσεις που μπλοκάρουμε στη ζωή μας, νομίζοντας ότι πρέπει να είμαστε κάπως, νιώθοντας ένοχοι για τα πράγματα που δεν μας αρέσουν. Και ένας ειδικός ψυχικής υγείας μπορεί να μας βοηθήσει να ξεμπλοκάρουμε, να αποδεχτούμε τις πραγματικές μας επιθυμίες και να τις διαχειριστούμε με υγεία. Πρέπει και μεταξύ μας αρχικά, ενώ στους ενήλικες, να κανονικοποιηθεί ότι η ψυχική υγεία είναι ένα ζήτημα καθημερινό για όλους τους ανθρώπους, οπότε μας απασχολεί και να ευαισθητοποιηθούμε και εμείς προς τους έφηβους και τα παιδιά, αλλά και τα ίδια τα παιδιά και οι έφηβοι να ξέρουν ότι αυτό είναι ένα θέμα που δεν είναι ταμπού. Μιλάνε οι ενήλικες γι' αυτό, είναι ok να μιλήσουμε στους ενήλικες γι' αυτό, είναι ok και μεταξύ τους να μιλάνε γι' αυτό. Είναι πολύ σημαντικό για μένα να μιλάς για την ψυχική υγεία των παιδιών και των εφήβων, γιατί αυτά που έχουν όνομα γίνονται ορατά. Αυτό που ένα παιδί δεν μπορεί να ονοματίσει, δεν ξέρει τι ακριβώς είναι και εσύ δεν ξέρεις πώς να το αντιμετωπίσεις. Οπότε, όταν κάτι έχει όνομα, αφενός είναι πιο οικείο και πιο γνωστό, αφετέρου μπορείς να το αντιμετωπίσεις γιατί ξέρεις περί τίνος πρόκειται. Γιατί είναι ένα τεράστιο πρόβλημα στη σύγχρονη κοινωνία. Έχει γίνει πολύ πιο τεράστιο και με τα social media και όλα αυτά. Και είναι αναγκαίο οι νέοι, τουλάχιστον οι νέοι, να ξέρουν τι γίνεται εκεί έξω, να έχουν περισσότερη ενημέρωση και να ξέρουν πώς θα το αντιμετωπίσουν. Είναι και τόσο δύσκολες οι εποχές που πολλά πράγματα κρύβονται πολύ πιο εύκολα από παλιότερα. Υπάρχει μεγάλη επικινδυνότητα γενικά στην ψυχολογία των παιδιών και ειδικά και μέσα από τα social media και όλα αυτά. Θεωρώ ότι όλοι οι μαθητές πρέπει να έχουν πρόσβαση στο κομμάτι της θεραπείας, γιατί αυτό το πράγμα θα τους βοηθήσει στο να εκφράζονται καλύτερα σε όλους τους τομείς, στο να ανακαλύψουν την ολότητα του εαυτού τους, στο να γίνουν πιο υγιείς ενήλικες.